Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ακόμη ένα βίντεο εδώ στο κανάλι μου. Προτού ξεκινήσει αυτό το βίντεο, ας πέσει το σήμα. Θες να σου πω την αλήθεια? Βαριέμαι λίγο να σηκωθώ, να κάνω το οτιδήποτε. Συνήθως όμως, τις ημέρες που έχω λίγο ελεύθερο χρόνο, όπως είναι σήμερα π.χ., μ' αρέσει να ασχολούμαι με πράγματα για να κάνω τα μποτέ μου, τέλος πάντων. Τα μποτέ μου, ωραία. Ο Κωνσταντίνος. Αγάπη! Τι ώρα θα φύγεις? Τώρα. Θα κάνουμε τίποτα πιο μετά? Μπα, όχι, να σήμερα. Σπιτάκι, εγώ σήμερα. Ναι. Σπιτάκι. Η αλήθεια είναι με τις δουλειές που έχω σήμερα, δεν ξέρω εάν θα προλάβω να πάω και γυμναστήριο. Θα πάμε γυμναστήριο σήμερα? Εγώ θα πάω, γιατί δεν ξέρω. Πρέπει να σηκωθώ. Πρέπει να σηκωθώ. Ξέρεις τι θα κάνω? Αυτό. Περίμενε. Σου δώσω. Κάνω το ποτέ μου. Δεν κατάλαβα. Δηλαδή δεν μπορώ εγώ να κάνω το ποτέ μου. Να περιποιηθώ λίγο τον εαυτό μου. Να βάλω τις κρέμες μου. Μπορώ. Αρχικά θέλω να σας πω για ένα προϊόν το οποίο το γνώρισα μέσα από την εκπομπή μας και είναι η Pedi Mask της Sol. Αυτό το θαυματουργό φακελάκι, το οποίο τώρα ειδικά που έχει ο καιρός φοράμε ανοιχτά παπούτσια, αυτό εδώ κάνει θαύματα. Γιατί σου προσφέρει ένα ποδαράκι απαλό σαν μετάξι. Και με αυτό λοιπόν θα ξεκινήσω τα ποτέ μου σήμερα, γιατί όχι, μπορώ. Λοιπόν, αυτό μπορεί να το βρεις σε επιλεγμένα φαρμακεία και επιλεγμένα σούπερ μάρκετ. Εγώ θα κάνω αυτή τη μάσκα ποδιών που μπορεί να έχεις απαλά ποδαράκια μέσα σε 20 λεπτά στο σπίτι. Και πραγματικά, επειδή την έχω δοκιμάσει αυτή τη μάσκα ποδιών, σου κάνει απαλά ποδαράκια και λεία. Κατευθείαν δηλαδή, οι φτέρνες είναι πραγματικά τόσο απαλές, με μία και μόνο εφαρμογή θα καταλάβεις πόσο αποτελεσματική είναι. Ανοίγεις απλά το φακελάκι, πρώτα βέβαια έχεις καθαρά ποδαράκια, αυτό είναι το πιο σημαντικό, να έχεις τα ποδαράκια καθαρά. Βγάζεις αυτά και είναι τύπου σαν δύο καλτσούλες. Να σας πω ότι είναι one size και φοράει σε όλα τα ποδαράκια και αφού έχεις πλύνει καλά και είναι στεγνά τα πόδια σου, θα βάλεις αυτό. Και είναι και τόσο δροσερό. Και αν δεις, κοίτα, εδώ πέρα αυτό κλείνει. Το κάνεις έτσι, τσακ, γύρω γύρω, εδώ κλείνει. Και το κάνεις έτσι, είναι τόσο δροσερό. Το αφήνεις, κάθεσαι 20 λεπτά, βλέπεις τηλεόραση, χαζεύεις το κινητό ή στο λάπτοπ, διαβάζεις ένα βιβλίο. Εγώ θα κάτσω εδώ και θα διαβάσω τα mail μου, οπότε τα λέμε σε 20 λεπτάκια. Λοιπόν, και μετά από 20 λεπτά βγάζεις τα μαγικά αυτά καλτσάκια και θα δεις ότι υπάρχει ακόμη ενυδατική κρέμα στο πέλμα, το οποίο μπορείς να την απλώσεις έτσι, καλό θα κάνει, κακό δεν θα κάνει. Και τόσο γρήγορα, τόσο άμεσα, τόσο εύκολα, μέσα σε 20 λεπτά στο σπίτι σου θα έχεις ένα τόσο τέλειο αποτέλεσμα στα πόδια σου. Να σου πω, το πιο σημαντικό είναι ότι η Pedi Mask της Sol δεν περιέχει χρωστικές
και αρώματα, που αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, και να ξέρεις ότι παρέχει μια μακροχρόνια φροντίδα ενυδάτωσης. Και αυτό θα το δεις που τα ποδαράκια σου θα χρειάζονται φροντίδα. Και μετά από αυτό, νομίζω πως πρέπει να σηκωθώ, να βάλω φακούς, να ντυθώ και να κάνω το πρόγραμμά μου, στο οποίο θα είσαι και εσύ μαζί μου. Mm-hmm. Πάμε. Μόλις μπήκα στο αμάξι, σήμερα έχω κλέψει το αμάξι του Κωνσταντίνου. Πού θα πάμε σήμερα λοιπόν? Θα ξεκινήσουμε, έχω ραντεβού με την δερματολόγο μου, την κυρία Βεργολιά. Την γνωρίζετε, σας έχω μιλήσει πάρα πολλές φορές για εκείνη. Την αγαπώ. Είστε έτοιμοι? Έτοιμοι! Φωνάζω πολύ. Λοιπόν, αφήνω, θα βολέψω κάπου την κάμερα, δεν ξέρω πώς, και θα ξεκινήσουμε τη μέρα. Πάρουμε τον Κωνσταντίνο τώρα τηλέφωνο. Hello. Άντε παλτέρια, hello. Τι κάνεις, πού είσαι? Έχω έρθει να δοκιμάσω κάτι ρούχα. Άντε πάλι. Εδώ στο κέντρο που κατέβει, να δοκιμάσω κάτι ρούχα. Ναι. Αυτό, και μετά θα πάω για μπάνιο, λέω. Θα έρθεις? Όχι, εγώ έχω δουλειές. Εγώ δεν ξέρω αν θα προλάβω να πάω γυμναστήριο σήμερα, να έρθω μαζί. Έχεις τελειοποιηθεί, δεν χρειάζεται άλλο γυμναστήριο. Άμα έχεις τέτοιον άντρα να σου λέει τέτοια πράγματα, τι να πω! Μου κατεβάζει αυτό το αγόρι! Α, καλά, μόλις σου στο μάτι είμαι σαν κουγιά άλλος κόλλος. Όχι, μόνη μου είμαι. Είμαι μόνη. Πάω στο δερματολόγο, μετά θέλω να πάω ένα σούπερ μάρκετ και θέλω βασικά να πάω να δω την Αμαλία. Εντάξει, κάντε όλα αυτά. Εντάξει. Τα λέμε μετά. Θα είμαι ελεύθερος σήμερα. Ναι, τα λέμε στο σπίτι μετά. Έγινε, άντε φυλάκια. Άντε φυλάκια. Bye-bye. Ζέστη τρομερή, αφού μυρίζει και η πίσα από τον δρόμο τόσο πολύ. Στο αμάξι έγραφε 40 βαθμούς. 40 βαθμοί, μια νύχτα κορμή, λυσινένια. Αυτά. Ας μην ξεφτυλιστώ πολύ. Γεια σας. Γεια σας. Άντρος. Είναι εδώ. Α, εντάξει. Ωραία, εγώ κάθομαι. Ναι, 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 όλα έχουμε κάθομαι. Hello, καλά είμαι. Μαυρισμένη. Λοιπόν, έχω έρθει να κάνω το αγαπημένο μου Hydra Facial, το ξέρετε, το σας το έχω δείξει πολλές φορές. Ιόνι μου. Σας το έχω δείξει, το ξέρετε, είναι ένας full extra καθαρισμός, σωστά τα λέω. Και ενυδάτωση, γιατί τώρα ειδικά με τη θάλασσα, τον ήλιο κτλ. Πρέπει κάνουμε τη φούλη ενυδάτωση. Σας έχω ξεκινήσει από το πρωί, είδατε. Σας έχω έρθει και κάνω τα μποτέ μου σήμερα. Αυτό είναι το Hydra Facial. Αυτό είναι το μαγικό μηχάνημα που τα κάνει όλα και συμφέρει. Κάθομαι, εντάξει. Κάθισε. Τώρα θα σας ζαλίσω λίγο. Αλλά τι να κάνω. Είμαστε έτοιμοι. Ναι, να ξεκινήσουμε. Πάμε. Σε έτοιμη, Ιωνή. Έτοιμη. Αυτό ήταν τόσο γρήγορο, τόσο εύκολα και χωρίς πόνο. Ανώδυνα. Και αποτελεσματικά. Και αποτελεσματικά, το ξέχασα. Γι' αυτό έχω όνει μου εσένα δίπλα μου. Έτσι είναι αυτά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας. Γεια σας. Φεύγω. Γεια σας. Πάω να συνεχίσω.
Φιλάκια πολλά, αγαπητοί, τα λέμε. Τώρα υπομονή στον καύσωνα. Στον καύσωνα. Θέλω να σας δείξω ότι δεν σας λέω ψέματα. Η φάση είναι αυτή. Σαράντα βαθμοί, λιώνει το κορμί. Η λύση είναι μία, πάμε παραλία ξεκάθαρα όμως. Τι δουλειά έχω εγώ μέσα στο κέντρο της Αθήνας με 40 βαθμούς, δεν αντέχω, δεν την παλεύω. Ήρθα να παραλάβω κάτι δεματάκια που μου έχουν έρθει. Οπότε θα ανακαμπτώ τι μου έχουν στείλει, τι έχουν έρθει πια και επιστρέφω. Αυτό είναι το σωστό το unboxing που δεν κολλάμε πουθενά. Τι ωραία τσαντούλα είναι αυτή αρχικά. Από, δεν ξέρω αν φαίνεται, από Λαούτα. Με τα υπέροχα αυτά λαδάκια δεκόρο. Ήρθαν τα μαγιουδάκια. Και τα μαγιουδάκια. Ωραία. Εντάξει, απλά εγώ δεν ξέρω αν φαίνεται. Caravan. Αγαπώ. Είναι το brand ελληνικότατο με φανταστικά ρούχα και μια φανταστική σχεδιάστρια, τη Μαριλού. Βασικά, επειδή όλα αυτά, όπως καταλάβατε, δεν είναι sponsored, απλά ήρθα να πάρω τα δεματάκια που έχω από το courier. Μπες εδώ, δες τα απίστευτα ρούχα που βγάζει η Μαριλού. Πραγματικά αυτή είναι μια φανταστική φούστα. Αυτό εδώ είναι το φανταστικό φόρεμα που περίμενα τόσο καιρό. Είναι small, ελπίζω να μου κάνει. Και ένα τρομερό πουκαμισάκι που μ' άρεσε πάρα πολύ αυτό το look. Ευχαριστώ, Μαριλού μου. Ευχαριστώ γενικότερα όλα όσα τα μου στείλατε, ήταν φανταστικά. Είμαι μεταμόρφωση και τώρα ανεβαίνω να πάω προς Κηφισιά να βρω την Αμαλία και να κάτσω λίγο μαζί της να της κάνω παρέα, γιατί έχω καιρό να τη δω. Αυτά. Ωραία, Παναγία μου, το Ντόπερμαν. Το Ντόπερμαν. Πού είσαι εσύ? Πού είσαι εσύ? Το Ντόπερμαν, παιδιά, θα μας φάει ζωντανούς. Αγόρι μου. Αγόρι μου. Hello, fans. Τι όμορφη. Τι έκανε, γλυκή. Δεν μπλοκάρεις και σπίτι μου. Όχι, όχι. Έλα λίγο εδώ. Εκεί, εντάξει. Θέλω να μου μιλήσεις λίγο για το καπελίνι σου. Το καπελίνι μου. Περίμενε. Θα κάνω φοβερή διαφήμιση γιατί το αγαπώ. Ναι. Από εδώ είναι. Δεν φαίνεται, δεν φαίνεται καλά τα χρώματα, αλλά από εδώ είναι ροζ. Ναι. Και. Τι γυρνά και ανάποδα. Είναι και διπλή όψη και από εδώ είναι κίτρινο. Εξαιρετική αγορά. Φοβερή αγορά. Ναι, ναι. Δεν κουραδεύει. Είναι ελληνική εταιρεία και στηρίζουμε. Α, αν είναι ελληνική εταιρεία, λοιπόν στηρίζουμε. Λοιπόν, φεύγουμε. Πότε με δει, τι μέρα είναι σήμερα? Πότε την επόμενη εβδομάδα. Θα σε δω. Πάμε εδώ, περιμένουμε. Είμαστε σε... Στην αναμονή. Στην αναμονή. Στην αναμονή. Άντε, φιλάκι. Φιλί. Όπως καταλαβαίνεις λοιπόν, τον περισσότερο χρόνο τον περνάω μέσα στο αμάξι οδηγώντας για να πηγαίνω από το ένα μέρος στο άλλο. Εντάξει, σήμερα ήταν μια πιο χαλαρή ημέρα. Αλλά παρόλα αυτά, συνεχίζουμε. Πάμε σούπερ μάρκετ. Πάμε να πάρουμε πραγματάκια για το σπίτι.
done. Εδώ. Τώρα σπίτι και μαγείρεμα. Αυτή είναι η ζωή μου. Αυτή η νοικοκυρά. Η φάση είναι ντοματίνια και λίγο κότατς για το βράδυ, γιατί με τόση ζέστη δεν μπορώ να φάω. Ζεσταίνομαι, δεν μπορώ. Δεν μπορώ. Κάπως έτσι ήρθε η ώρα να σας αποχαιρετήσω. Τελείωσε αυτό το daily vlog που εσείς ζητήσατε, μανιωδώς, Καλέ, ναι, πες! Η αδερφή μου, το μικρό βαλαβανάκι είναι αυτό. Ναι, τελείωσε. Έβαλα τα πιτζαμάκια μου. Τώρα θα κάτσω να δω Netflix μαζί με το μικρό βαλαβανάκι. Και αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε like, κάντε εγγραφή όσοι δεν έχετε κάνει. Και ραντεβού σε ένα επόμενο βίντεο.